Γιατί υπάρχει κύκλος, παιδιά, μπορούμε να δούμε το πλάνο, το παλιό. Είπαν ότι είχε να δούμε λίγο το πλάνο, παρακαλώ, εκεί που το έχουμε και το δείξαμε και στο βίντεο. Να το αυτό. Φέρτε το λίγο εδώ μπροστά. Εδώ βλέπετε, εδώ. Αυτό είναι το μοιραίο που συμβαίνει, που στρίβει. Το βλέπετε εδώ. Το ταξί έχει κόψει για να το αφήσει το αυτοκίνητο. Δεν υπήρχε φανάρι όμως τότε. Φαίνεται, δεν υπάρχει φανάρι. Το βίντεο λίγο πριν. Άμα δείτε το βίντεο λίγο πριν, ο ίδιος οδηγός πάει να χτυπήσει κι άλλο μηχανάκι που παραλίγο τον αποφεύγει. Και μετά πέφτει ο Ιάσονας. Για να το δούμε, παιδιά, λίγο πάλι. Εδώ ίσως. Εν τω μεταξύ, η σύγκρουση είναι τόσο. Ένα στοιχείο που νομίζω έχει ιδιαίτερη σημασία. Ναι, Δημήτρη μου, ναι. Το γεγονός. Εγώ πάντως ξέρω ότι αν ήμασταν σε άλλο κράτος, θα πηγαίναν για παράβαση καθήκοντος και οι αστυνομικοί που κάνουν βάρδια και με την ανοχή τους περνάγανε τα αυτοκίνητα παράνομα και οι συγκεκριμένοι άνθρωποι που σκότωσαν τον Ιάσονα, γιατί σκοτώθηκε ο Ιάσονας στο συγκεκριμένο τροχαίο, αυτή είναι η πραγματικότητα. Θα πήγαιναν σπίτι τους την επόμενη μέρα. Εδώ ίσως. Εν τω μεταξύ, η σύγκρουση είναι τόσο. Ένα στοιχείο που νομίζω έχει ιδιαίτερη σημασία. Ναι, Δημήτρη μου, ναι. Το γεγονός. Δηλαδή είναι ξεκάθαρο ότι. Ισχυρίζεται, έχεις δίκιο. Σωστά το εκεί λες. πάμε στην πρόκληση μετά. Ισχυρίζεται όμως ότι έχει αυξημένη ταχύτητα ο Ιάσονας με τη μοτοσυκλέτα. Αλλά από δεξιά. Γιατί του έδωσε προτεραιότητα ο ταξιτζής. Από δεξιά προτεραιότητα ο οδηγός ταξί. Και δεν είχε τη δυνατότητα, λέει, λόγω αυξημένης ταχύτητας.